Είναι φέρει την κεφαλιά του το πουθενά. Γέρι μόνο του Πουσούλοβιτς. Μόνο του. Για να δούμε. Βρίζα, το σούτ του Βρίζα. Ο ΠΑΟΚ πετυχαίνει τον γκολ. 1-1, 3 λεπτά πριν τελειώσει το παιχνίδι. Ο Βρίζας πετυχαίνει το 1-1 και ο ΠΑΟΚ προκρίνεται στην επόμενη φάση. Δεν μπορεί να δεχθεί ο ΠΑΟΚ 2 γκολ πια στα 2 λεπτά που απομένουν. Του Ολυμπιακού πηδάει ψηλά ο ΣΒΑΠ και η μπάλα στον Τσιγκάρα. Τσιγκάρα στα κουνάκι. Κρυμέτσικ με στη μεγάλη περιοχή. Κρυμέτσικ. Γκολ! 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 Κρυμέτσικ! Τρίτη χιβαρμακερή! Γκολ! Στο 90! Ο ΠΑΟΚ! Ο ΠΑΟΚ! Παίρνει το 2-1! Κρυμέτσικ! Τρίτη χιβαρμακερή! Τρίτη χιβαρμακερή! 2-1 ο ΠΑΟΚ! Σουτάρει ο Ισπανός, η μπάλα κοντρώνει, Πέλκας, κάνει την κίνηση, μπαίνει ο Πέλκας, περιμένει ο Ακπομ, η παλιά, γκολ! Γκολ! Ο Ακπομ, άσες του Πέλκα και ο Ακπομ το γκολ! 1-0 ο ΠΑΟΚ, 1-0 οι πρωταθλητές, φοβερή ενέργεια από τον Πέλκα, τελική πάσα του Ακπομ σκοράρει, 1-0 ο ΠΑΟΚ! Στο τέλος του πρώτου ημιχρόνου, με γύρι στο ψαλίδι, ο Τσούμπα Ακπομ σκοράρει από την ενέργεια του Πέλκα που τα κάνει όλα τέλεια. Δημήτρης Πέλκας, μαγική ενέργεια, κοντρόλ, μπάσιμο, η πάση στον Ακπομ και ο Άγκος με γυριστό σκοράρει. Να ο ΠΑΟΚ, να η απάντηση του δικεφάλου, να τον γκολ από τους πρωταθλητές. 1-0 απέναντι σε όλα τα προβλήματα, εδώ στο γήπεδο τους. Σβάμπ. Με εξωτερικό φάλτσο με το αριστερό η πάσα. Βγάζει πολύ καλά τον Δημήτρη Γιαννούλη έξω. Καλά Τζόλης. Γκολ! Στο 7. Το Wonder Kid. Το παιδί θαύμα. Κάθετη του Πέλκα για τον Ακπομ. Κλείνει ο Wellington. Γυρίζει. 2-0. Και πάλι το πιστεύετε ή όχι. Χρήστος Τζόλης. Μπουτχάιμ. Κουλιεράκης, απίθανο 2-1! Τρομερό γκολ ο Κουλιεράκης στο 44! Ασύλληπτη βολίδα με το αριστερό, ΠΑΟΚ του πάρει το μάτς! Τι έβαλε ο Κουλιεράκης! Αλλά δεν μπορεί να το πετύχει, το σούτ από το μάτι, μπάλα κοντράρει, γκολ! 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 Καταπληκτικό! Ο ΠΑΟΚ στις καθυστερήσεις του αγώνα με αυτό το γκολ του Δημήτρη Μάρκου είναι κοντά στην πρόκληση και βλέπετε με την πάσα για τον Περέιρα, ανεβαίνει πάλι ο Σαλπικίδης. Το σούτ, η μπάλα γκολ! Φοβερό γκολ στο 50. Περέιρα, 1-2. Θα παίξει τον άδειο, Μπάμπα, πατάει περιοχή, θα βγάλει μια συνθήση, Κωνσταντέλιας, γκολ! Γκολ! Γκολ!
από τα αποδυτήρια. Ο Μπάμπα ανέβηκε από τα αριστερά. Ο Ντελίνιο πετάχτηκε στο πέναντι. Στα λέγαμε και πριν το μάτσι, θα είναι καθοριστική. Τεσπότοφ εκτελεί. Καλοτραβημένο, η μπάλα προς τα πίσω. Σάστρε το σουτ. Γκολ! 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 Ήρθε από τη Μαγιόρκα, από την Ισπανία, από το Θεό, από ψηλά. Δεν ξέρω από πού ήρθε. Ο ΠΑΟΚ γυρίζει το παιχνίδι. ΠΑΟΚ κάνει 3-2 με ένα βολέ από τον Ισπανό. Από τη Μαγιόρκα το γκολ με πολύ αγάπη. Ο ΠΑΟΚ το πίστεψε. Ο ΠΑΟΚ το ζήτησε. Ο ΠΑΟΚ το κυνήγησε. Ο ΠΑΟΚ το γυρίζει. Δείχνει ψυχή, δείχνει μέταλλο. Il tocco per Oliveira ancora dentro per Tyson, è entrato da 2 minuti e si subito il gol del 2-0, l'uomo più atteso in assoluto in tutta la settimana a Salonico. Si è parlato solamente di questo giocatore brasiliano che ha scritto la storia dello Shakhtar Donetsk e oggi alla prima Salonico timbra subito il του Κωνσταντέλη, ο οποίος αλλάζει και αυτός ωραία για το Σάστρα από τα δεξιά. Χώρο για σέντρα υπάρχει, μπάλα κάπου θα κοντράρει. Ζίβκοβιτς γυρίζει προς τα πίσω, στρώνεται. Τάισον! Γκολ! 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 Τάισον! Τάισον! Ταΐζει γκολ! Ταΐζει γκολ στους 25.000 φίλους του ΠΑΟΚ. Ταΐζει και στο τσολάκι. Εδώ είναι τούμπα. Ανοίγει το σκόρο ΠΑΟΚ. Ο Ζίβκοβιτς θα κάνει μια πρώτη τρίπλα, άμα την περάσει, περνάει τέτα-τέτ, φεύγει τέτα-τέτ ο Ζίβκοβιτς, Ζίβκοβιτς για το 2-0, γκολ! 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 Ζήλε! Ζήλε! Εδώ είναι τούμπα, δεν είναι Villa Park, ο ΠΑΟΚ κάνει το 2-0, ο ΠΑΟΚ ζαλίζει τον μεθυσμένο Ολυμπιακό ακόμα περισσότερο, το βυθίζει στο 2-0, ο Δικέφαλος παίρνει ξεκάθαρο προβάδισμα στο 65, ο Τέλειας χόρεψε, ο Ζήλε έφυγε σαν